Τελευταία μέρα μαγειρικής σήμερα και απόψε μας υποδέχεται ο Γιάννης. Πάντως, παιδιά, περάσαμε πολύ ωραία την εβδομάδα μας. Ρίξαμε πολύ γέλιο. Ωραία ήταν. Πάρα πολύ ωραία. Πιστεύω να το διασκεδάσατε κι εσείς. Και εγώ το ταιριάξαμε. Από την πρώτη μέρα, έτσι. Γέλια, πειράγματα, ματιές, ματιάσματα. Κοτσάνες. Σαφέστατα, συμφωνείς. Σαφέστατα. Εγώ στεναχωριέμαι λίγο που τελειώνει η εβδομάδα. Ήθελα λίγο ακόμα. Εντάξει, Στο χέρι μας είναι. θα τα πούμε και μετά, στο χέρι μας είναι. Εγώ 2 δεν άντεχα. Θέλω και το σπιτάκι μου λίγο να με δει. Αυτή η εβδομάδα κύλησε πολύ όμορφα. Γνώρισα 4 καινούριους ανθρώπους. Μπήκα σε 4 καινούργια σπίτια. Περάσαμε πολύ ευχάριστα. Μου άρεσε πάρα πολύ σαν εμπειρία και ίσως μου λείψει αργότερα. Λοιπόν, παιδιά μου. Έλα, μπαμπά. Είναι και εμένα τώρα. Παιδί μου, Γιώργο, έχω κάτι να σας δώσω. Μόνο ο Γιώργος παιδί σου, Επειδή είμαι μπαμπά. Οπότε εσύ πρώτος. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι για το κραβατάκι σου. Θα το τιμήσω τότε. Σοφούλα, Γιάννη. Αχ, το τι σπιτάκι σου. ρατσάντα. Αχ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τζενούλα, Καλά, δεν παίζει, Γιατί δεν πα- παίζει, δεν παίζει, δεν παίζει, δεν παίζει. για την παραλία σου. Τι. Ευχαριστώ πολύ. Άντα, για τα Κοίτα καλλιτικά σου. σακούλα, έτσι. Κοίτα σακούλα. Πεθαίνω, μου αρέσει πάρα πολύ. Εντάξει. Εμένα μου πήρες. Α, την ίδια Εντάξει. έχουμε τα κορίτσια. Γιάννη, μου Respect. αρέσει πάρα πολύ και το έχω δει. Καλά, φοβερό, έτσι. Ναι. Φόρεσε το Ένα καπέλο έπρεπε να ολοκληρώσει τον Για το ντύσιμο. σπίτι έχει τέτοια. Πήρες για τον καθένα μας δηλαδή κάτι προσωπικό, έτσι. Προσωπικό, ναι. Εγώ Φοβερό. αυτό, ξέρεις, Μπράβο, Γιώργο. ολοκλήρωσε όλο τον ντύσιμό μου. Θα το φοράω όλο το καλοκαίρι και θα σε σκέφτομαι. Πέτυχε στο χρώμα, έτσι. Με αυτό το καπέλο. Φοβερό. Η μινιατούρα μηχανή που μου έκανε δώρο ο Γιάννης ήταν κάτι πάρα πολύ όμορφο. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Άλλωστε κατάλαβε ότι μου αρέσουν πάρα πολύ οι μηχανές. Το δώρο του Γιάννη μου άρεσε πάρα πολύ. Θα το έχω όλο το καλοκαίρι μαζί μου, στις παραλίες που θα γυρίζω στα νησιά και θα τον σκέφτομαι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους για τη βραδιά. Και εμείς Να ευχαριστούμε. είμαστε όλοι καλά. Εμείς ευχαριστούμε. Παιδιά, παιδιά. Να είσαι καλά. Γεια σου Γιάννη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Στην υγειά σας. Πολύ καλά πέρασε η παρέα απόψε. Αν και ήταν λίγο αμήχανοι όλοι στην αρχή, τα πιάτα του Γιάννη φαίνεται πως άρεσαν και σιγά σιγά το κλίμα ήρθε στα ίσια του. Η Τζέννη και ο Γιώργος ενθουσιάστηκαν από τα δώρα και η Άντα από το γλυκό. Μόνο η Σοφία δεν ξέρω από τι ενθουσιάστηκε, αλλά τουλάχιστον εκτίμησε την ειδική προσπάθεια που έκανε ο οικοδεσπότης για πάρτι της. Να δούμε πώς θα βαθμολογήσει ο καθένας. Γιάννη, εσύ τι έχεις να πεις για τη βραδιά? Η βραδιά ξεκίνησε δυναμικά, ακολούθησε με πάρα πολλά περάγματα και συνέχισε με πάρα πολλή διασκέδαση από όλους. Η βραδιά απόψε ήταν ήρεμη, ίσως και τα παιδιά ήταν λίγο κουρασμένα. Ο Γιάννης προσπαθούσε να μας εμψυχώσει, να μας σηκώσει, αλλά δεν τα κατάφερνε. Μάλλον ήθελε γερανό. Η βραδιά απόψε κύλησε πολύ όμορφα, ρίξαμε πολύ γέλιο και σε γενικές γραμμές το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Νομίζω πως ήμουν καλός οικοδεσπότης, υποδέχτηκα τους φίλους μου εγκάρδια, με χαμόγελο και προσέφερα όσα μπορούσα να κάνω. Θεωρώ πως ο Γιάννης ήταν πολύ καλός οικοδεσπότης, το ευχαριστήθηκα και δεν είχε ιδιαίτερο άγχος όπως περίμενα. Ο Γιάννης, ως οικοδεσπότης, προσπάθησε αρκετά. Στην αρχή ήταν αγχωμένος, αλλά στη συνέχεια χαλάρωσε και έβγαλε τον πραγματικό του εαυτό. Σήμερα, αν και δεν το περίμενα, θεωρώ πως ικανοποίησα τους φίλους μου με τις γεύσεις και τα πιάτα που προσέφερα. Για μένα, ο Γιάννης δεν κατάφερε να φτάσει στο τέλειο δείπνο. Ήταν ένας καλός οικοδεσπότης και τα φαγητά του ήταν μέτρια. Σαν γεύση το σουφλέ πατάτας είχε πολλά λάδια και εγώ προσωπικά έχω ένα θέμα με αυτά. Δεν μου άρεσε. Στα παϊδάκια κοτόπουλο δεν βρήκα κάτι ιδιαίτερο στη γεύση, είναι απλά συνδυσμένα παϊδάκια. Οι σως δεν μου άρεσαν, ειδικά εκείνη με το βούτυρο. Το ρύζι πάλι είχε μια ωραία γεύση και μαλακό όπως το τρώω. Το γλυκό του Γιάννη δεν ήταν κάτι ιδιαίτερο, η μουστη ήταν πικρή και το βούτυρό του χάλια. Αν έπρεπε να βάλω βαθμό στον εαυτό μου, θα ήταν 7 με 8, γιατί αν και ήμουν καλός οικοδεσπότης, τα πιάτα μου σήμερα δεν άρεσαν νομίζω αρκετά σε όλους. Ο βαθμός που θα βάλω στο Γιάννη είναι... Ναι. Ο Γιώργος σήμερα νομίζω πως απόλαυσε όλα τα πιάτα του, έφαγε σχεδόν τα πάντα, οπότε περιμένω από αυτόν ένα 8. 5, γιατί από όλα τα πιάτα του ευχαριστήθηκα μόνο το γλυκό. Ο βαθμός που θα βάλω στο Γιάννη είναι Ποιος? Η Τζέννη έφαγε και το ορεκτικό και το κυρίως και το επιδόρπιο, οπότε περιμένω ένα 8. 6. Για το λόγο ότι τα πιάτα ήταν πάρα πολύ απλά και μπορεί να τα ετοιμάσει ο καθένας. Ο βαθμός που θα βάλω στο Γιάννη είναι... Το σκέφτεται. Η Άντα δεν έφαγε πολύ, γενικότερα δεν τρώει πάρα πολύ, οπότε νομίζω θα μου βάλει ένα 6.
6. Γιατί και από τα 3 πιάτα που δοκίμασα, το μόνο που μου άρεσε ήταν η μου σοκολάτα. Τα υπόλοιπα δεν με εξετρέλαναν. Ο βαθμός που θα βάλω στο Γιάννη είναι... Απορώ. Η Σοφία δεν έφαγε όλο το λεκτικό, ωστόσο έφαγε το κυρίως και το επιδόρπιο. Οπότε περιμένω από αυτήν ένα 7. 5. Γιατί δεν μου άρεσε καθόλου το ρεκτικό και το γλυκό του. Το φαγε όλο όμως, σωστά. Και ο τελικός νικητής ποιος είναι? Αγωνία. Καλησπέρα. Σκεφτόμουν όλη μέρα. Τέλος. Είστε έτοιμοι? Πανικός. Πανέτοιμοι. Τι? Καταλαβαίνω τι κάνετε. Γιατί γελάνε, Γιάννη? Πες τα εσύ, αγόρι μου, άνοιξε το και πες τα. Άσε τα γελούν, έχουν χαρά. Πέμπτος. Φυσικά και θα ήθελα να είμαι η νικήτρια της εβδομάδας. Χαζή είμαι. Για πείτε, προγνωστικά εσύ. Πέμπτη θέση. Ποιος? Εγώ. Εσύ. Εγώ. Εσύ. Εγώ. Αφού το λένε όλοι. Εσύ. Εσύ. Εγώ λέω πέμπτη θέση. Εσύ. Τζένι. Πέμπτη θέση. Πέμπτη θέση τελικά. Εγώ είμαι χαρούμενη που ήρθα εδώ και γνώρισα 4 καινούριους φίλους. Θέση νούμερο 4. Ποιος λέτε? Δεν μιλάει κανείς, Περιμένουμε να μας πεις εσύ. Έλα για να Μία φορά Έλα κάναμε τα για να προγνωστικά. Εγώ. Τέταρτη θέση, Γουστάρο. Τρίτη θέση, Άντα. Μπράβο! Πήρα την τρίτη θέση και δεν στεναχωριέμαι καθόλου. Άλλωστε και η Παπαρίζου την τρίτη θέση είχε πάρει στη Eurovision την πρώτη φορά. Δεύτερη θέση Ναι. είναι ο Γιώργος. Και πρώτη θέση, Πρώτη μην τη σχολιάσουμε. η Σοφία φυσικά. Συγχαρητήρια. Σε καλή μεριά. Πάτε επιτυχίες. Σε καλή μεριά. Να είστε καλά. Να τα επενδύσεις σε καλό σκοπό, Όπως έτσι. ξέρεις και θέλεις. Ευχαριστώ. Κέρδισα την πρώτη θέση. Είμαι πολύ χαρούμενη. Ευχαριστώ πάρα πολύ τα παιδιά που με ψήφισαν και τους χρωστάω κέρασμα. Δεύτερη θέση, παραλίγο πρώτος. Κανένα πρόβλημα. Τουλάχιστον βγήκε πρώτη Σοφία. Είμαι πολύ χαρούμενος. Με εξάρια, πεντάρια και τεσσάρια βαθμολογήθηκε αυτή η εβδομάδα και η μάχη ήταν στήθος με στήθος. Ο μοναδικός ψηλός βαθμός ήταν το οκτάρι που έδωσε η Τζέννη στη Σοφία και ήταν αυτός που έκανε τη διαφορά, δείχνοντας τον νικητή των 1.500 ευρώ. Πολύ γκουρμέ και με υψηλές γαστρονομικές απαιτήσεις ήταν η εβδομάδα. Με τέτοιους βαθμούς, εγώ απορώ τελικά ποιος έφαγε καλά. Υγεία, παιδιά. Υγεία. Σοφία, σε καλή μεριά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε καλή μεριά. εύχομαι. Να είστε καλά. Στην υγεία σας! Θα κεράσει άραγε. Αυτά. Κέρδισα. Παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Φιλάκια. Δείτε την επόμενη εβδομάδα στο Κάτι Ψήνεται. Μάρκος, Χριστίνα, Ξανθή, Βαλάντης και Ελένη μπαίνουν με πάθος στην κουζίνα με στόχο το έπαθλο των 1.500 ευρώ. Κάτι Ψήνεται κάθε βράδυ